ικανό να αντιμετωπίσει ένα ευρύ φάσμα από μικρόβια, μύκητες, βακτήρια και ιούς πάσης φύσεως. Το ριγανέλαιο θεραπεύει ή βοηθάει να υποχωρήσει η ακμή, αλλεργίες, αρθρίτιδα, ασθμα, δυσκολιότητα, λαρυγγίτιδα πιτηρίδα, διάρρεια, πεπτικές διαταραχές, συμβήματα εντόμων. Βρονχίτιδα πληγές, κρυολογήματα, γρίπη, κόπωση, ασθένειες των ούλων, πονοκέφαλους, ίνων διαταραχές, πόνος στους μυς, παράσιτα φυματίωση, πνευμονία, ψωρίαση, λεβίτιδα και κονδυλομάρα. Βασικό συστατικό του είναι η άγρια ριγανή, που είναι πλούσια σε ανόργανα συστατικά, σβέστιο, μαγνήσιο, ξεφδάργυρο, σίδηρο, κάλιο, χάλκο, βόρειο, μαγκάνιο και βιταμίνες E και Α. Η ελληνική άγρια ρίγανη είναι γνωστή σε κάθε γωνιά του πλανήτη, καθώς οι περισσότεροι γνωρίζουν τις θεραπευτικές της ιδιότητες εδώ και αιώνες. Μπορούμε να το φτιάξουμε έτσι που να μπορεί να χρησιμοποιηθεί από όλους και είναι και για προστασία από ασθένειες. Σίγουρα δεν είναι δυνατό σαν το αιθέριο έλαιο, αλλά είναι σπιτικό και ωφέλιμο. Οι πρώτες ύλες, ρίγανη, ελαιόλαδο, πρέπει να είναι φυσικές και αρίστης ποιότητας, αλλιώς δεν θα κάνουν απολύτως τίποτα. Η ελληνική ρίγανη και μόνο αυτή είναι που έχει την κατάλληλη σύσταση. Επίσης δεν έχει απολύτως καμιά σχέση με το έλαιο ρίγανης. Η ρίγανη είναι από τα σημαντικότερα βότανα και υπάρχει άφθονη. Πάντα τα βότανα που θέλουμε να βάλουμε στο λάδι, πρέπει να είναι φρέσκα και αν είναι δυνατόν να τα μαζέψουμε μόνοι μας. Αλλιώς δεν θα έχουμε τα θεραπευτικά αποτελέσματα που θέλουμε. Αν θες να φτιάξεις ριγανέλαιο δεν θα το βάλεις στον ήλιο. Ήλιο. Ένα μέρος ρίγανη φύλλα και άνθιοι σπόρους, φορά όγκο π.χ. μία κούπα, 3 μέρη ελαιόλαδο, 3 κούπες. Θα βάλεις σε μια κατσαρόλα τη ρίγανη αφού την έχεις περάσει πριν από το μουλτίκ και κατόπιν θα ρίξεις το λάδι. Θα ανοίξεις το μάτι της κουζίνας στο μισό, πολύ χαμηλά, και θα το αφήσεις στη φωτιά 6 ώρες. Να προσέξεις να μην περάσεις τους 100 βαθμούς στην ανάγκη να το κατεβάζεις για λίγο από τη φωτιά. Αφού κρυώσει θα το στραγγίξεις καλά και θα βάλεις τα υπολείμματα σε ένα πανί και θα το πιέσεις ώστε να βγουν όλες οι ουσίες. Το υλικό αυτό θα το βάλεις σε ένα γυάλινο μπουκάλι σε δροσερό και σκοτεινό μέρος. Κρατάει περίπου 6-8 μήνες. Εργαστηριακές δοκιμές έχουν δείξει ότι πρόκειται για ένα φυσικό και πολύ ισχυρό αντιβιωτικό, σε πολλές περιπτώσεις καλύτερο από τα χημικά αντιβιωτικά, ενώ δεν έχει καμία από τις παρενέργειες αυτών. Εξοντώνει άμεσα τα μικρόβια χωρίς αυτά να γίνονται ανθεκτικά στην χρήση του ριγανέλαιου, κάτι που συμβαίνει σχεδόν πάντα με τα χημικά αντιβιωτικά. Να σημειώσουμε ότι το ριγανέλαιο είναι πόσιμο αιθέριο έλαιο και η δοσολογία του είναι μία σταγόνα σε λίγο νερό ή σε ένα φλιτζάνι τσάι ή χυμό ή για ακόμη πιο εύκολη λήψη σε μια κουταλιά ελαιολάδου 2-3 φορές την ημέρα. Για μακροχρόνια χρήση του ελαίου συνίσταται η λήψη εναλλάξανά διαστήματα 15 ημερών, μια παύση μίας εβδομάδας. Ωστόσο,
Δεν πρέπει να δίνεται σε γυναίκες που εγκυμονούν, ενώ για άτομα με έλλειψη σιδήρου προτείνεται 2 ώρες πριν ή μετά το φαγητό. Οι πληροφορίες που περιέχονται στην σελίδα θεραπευτής δεν μπορούν να αντικαταστήσουν την γνωμάτευση του ιατρού σας. Αν αποφασίσετε να ακολουθήσετε κάποια θεραπεία ή διατροφή, ρωτήστε τον προσωπικό ιατρό σας.